Για εγγραφή ως συνεργάτης θα χρειαστεί να ακολουθήσετε την εξής διαδικασία. Επιλέξτε την ελληνική έκδοση του site. Πατήστε εγγραφή ή γίνε μέλος κι εσύ, είναι ακριβώς το ίδιο. Σε όποιο πεδίο υπάρχει δίπλα κόκκινο αστεράκι σημαίνει ότι πρέπει να συμπληρωθεί υποχρεωτικά. Όπου δεν υπάρχει συμπληρώνεται προαιρετικά. Τύπος προφίλ, συνεργάτη. Εδώ θα χρειαστεί να αντιγράψετε τον κωδικό ασφαλείας που βλέπετε σε αυτήν εδώ την εικόνα. Στη συνέχεια πρέπει να διαβάσετε τους όρους χρήσης. Αφού τους διαβάσατε και συμφωνείτε, τσεκάρετε και πάτε στο επόμενο βήμα. Γράψτε το όνομά σας. Γράψτε το επώνυμό σας. Επιλέξτε το όνομα χρήστη που θα χρησιμοποιείτε για τη σύνδεσή σας στην ιστοσελίδα. Ορίστε τον κωδικό πρόσβασή σας. Θα τον χρησιμοποιείτε για να συνδέεστε στην ιστοσελίδα. Ξαναγράψτε τον ίδιο κωδικό. Γράψτε το email σας. Ορίστε την ημερομηνία γέννησής σας χρησιμοποιώντας το ημερολόγιο. Ορίστε το φύλο σας. Επιλέξτε τη χώρα στην οποία μένετε. Γράψτε το όνομα της πόλης στην οποία μένετε. Προαιρετικά γράψτε τη διεύθυνσή σας. Γράψτε τον ταχυδρομικό σας κώδικα. Το σταθερό σας τηλέφωνο. Το κινητό σας τηλέφωνο. Και πατήστε «Γίνε μέλος τώρα». Η φόρμα περιέχει σφάλματα. Ελέγξτε τα λάθη και προσπαθήστε ξανά. Τα λάθη βρίσκονται στη μορφή των τηλεφώνων. Κάντε τις απαραίτητες διορθώσεις και πατώντας «Γίνε μέλος τώρα» δημιουργείτε το νέο προφίλ. Μέσα στην ιστοσελίδα υπάρχουν δύο διαθέσιμες avatar εικόνες. Αυτόματα έχει επιλεχθεί αυτή. Εσείς όμως μπορείτε να βάλετε τη δική σας avatar εικόνα με τον εξής τρόπο. Πατήστε «Επιλογή αρχείου». Μπαίνετε στα προσωπικά σας αρχεία και επιλέγετε τη φωτογραφία που θέλετε. Πατώντας «Άνοιγμα», η εικόνα μπαίνει στο εργαλείο περικοπής avatar. Μετακινώντας το τετράγωνο πλαίσιο βλέπετε πώς θα φαίνεται η εικόνα. Αν είστε ικανοποιημένος με την εμφάνισή της, πατήστε «Πρόσθεσε avatar» και η εικόνα είναι διαθέσιμη.